Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νικιαεί και σ' αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε των δυνάμεων με θυμών γένου, άλλον γαρεκτός σου βοηθών, ενθλίψε συνού και χωμέν. Κύριε των δυνάμεων ελέησον ημάς. Χριστέ, το φως του αληθινών, το φωτίζον και αγιάζον πάντα άνθρωπον ερχόμενοι στον κόσμο, σημειωθεί το εφημάς το φως του προσώπου σου, είναι εν αυτό ψώμεθα φως το απρόσιτον, και κατέφυνουν τα διαβήματα ημών προς εργασία των εντολών σου. Πρεσβείες Παναχράντου σου Μητρός και πάντως των Αγίων. Αμήν. Με τη χάρη του Θεού, τη 14η κατήχηση του Αγίου Κυρίλλου Ιεροσολύμων προς τους φωτιζομένους, δηλαδή προς τους ανθρώπους οι οποίοι ετοιμάζονται να βαφτιστούν, μπήκαν στην τελική ευθεία για το βάφτισμα, η οποία κατήχηση έγινε στα Ιεροσόλυμα επάνω στο άρθρο του συμβόλου της πίστεως. Πιστεύω εις έναν Κύριο Ιησού Χριστό, αναστάντα εκ νεκρών τη τρίτη ημέρα και ανελθόντα εις τους ουρανούς και καθίσαντα εκ δεξιών του Πατρός. Και γίνεται ανάγνωση από την πρώτη επιστολή προς Κορινθίους του Αποστόλου Παύλου, που λέει στον πρώτο στίχο: «Σας υπενθυμίζω, αδελφοί, το Ευαγγέλιο που σας κήρυξα και τα υπόλοιπα, ότι αναστήθηκε την τρίτη ημέρα σύμφωνα με τις Γραφές και όσα σχετικά ακολουθούν στον ίδιο στίχο». Αφού μας μίλησε ο Άγιος Κύριλλος για την Σταύρωση και μας έφερε πάρα πολλές αποδείξεις μέσα από την Παλαιά Διαθήκη και μέσα μάλιστα από τις προφητείες της Παλαιάς Διαθήκης για τη Σταύρωση και για το πάθος, τώρα θα συνεχίσει να μας φέρνει αποδείξεις και για την Ανάσταση. Πώς δηλαδή και η Ανάσταση έχει προφητευθεί από τους προφήτες της Παλαιάς Διαθήκης. Είναι καιρός να εφρανθείς Ιερουσαλήμ και να παρνηγυρίσετε όλοι όσοι αγαπάτε τον Ιησού, διότι αναστήθηκε. Χαρείτε όλοι όσοι προηγουμένως είχατε πένθος, ακούγοντας όσα παράνομα και εγκληματικά τόλμησαν να πράξουν οι Ιουδαίοι. Η κατεξοχήν χαρά του χριστιανού είναι η Ανάσταση του Χριστού. Ο Χριστός μας κοσμικά απέτυχε. Σταυρώθηκε, εγκαταλείφθηκε από τους μαθητάς του, εξουθενώθηκε, εξευθυλίστηκε με το χειρότερο τρόπο, βασανίστηκε με το χειρότερο τρόπο και στο τέλος πέθανε ανάμεσα σε δύο κακουρούς. Κοσμικά πλήρης αποτυχία. Αλλά αυτή η πλήρης αποτυχία έβγαλε στην πλήρη επιτυχία, ας το πούμε έτσι, τη μέγιστη επιτυχία της Ανάστασης. Το ίδιο θα τολμούσα να πω συμβαίνει και με κάθε Άγιο και με κάθε αληθινό χριστιανό. Οι Άγιοι κοσμικά είναι αποτυχημένοι. Για τον κόσμο οι χριστιανοί είναι οι κολλημένοι, οι μεσαιωνικοί, οι οπισθοδρομικοί, οι σκοταδιστές και χίλια δυο που τα ξέρετε, δεν χρειάζεται να τα επαναλάβω, και στο περιθώριο. Και κοσμικά όχι, ας πούμε, σε υψηλές θέσεις. Κατά κανόνα σπάνια να έχουμε χριστιανούς σε υψηλές θέσεις κοσμικές που να κάνουν κουμάντο στα πράγματα του κόσμου τούτου. Στα πράγματα του κόσμου τούτου κυριαρχούν οι του Αντιχρίστου. Και αυτό βεβαίως δεν πρέπει να στοεί, διότι μετά από αυτή την κοσμική αποτυχία και περιθωριοποίηση έρχεται η Ανάσταση στη Βασιλεία του Θεού.
Όλοι λοιπόν που προηγουμένως είχατε πένθος, γιατί ακούσατε τα πάθη του Χριστού, τώρα χαρείτε. Διότι αυτός που εκείνοι ατίμασαν αλαζονικά, εδώ δα αναστήθηκε. Ξαναθυμίζω ότι οι κατηχήσεις γίνονται δίπλα στο Γολγοθά και δίπλα στον Πανάγιο Τάφο. Γι' αυτό τους λέει εδώ δα, πολύ πιθανό να τους το δείχνει κιόλας, το κενό μνημείο. Ας εφρανθούμε όλοι οι παρόντες στο άκουσμα της Αναστάσεως, γιατί αυτή η καλή αγγελία φέρνει χαρά και ευφροσύνη, όπως αντίστοιχα η θύμηση της Σταυρώσεως φέρνει λύπη και αθυμία. Το πένθος σας γίνει ευφροσύνη και ο θρήνος ας μεταστραφεί σε χαρά. Και ας γεμίσει το στόμα μας χαρά και αγαλίαση, γιατί εκείνος μετά την Ανάστασή του μας είπε να χαίρεστε, χαίρετε. Διαπίστωσα τη λύπη που είχαν τις προηγούμενες ημέρες όσοι αγαπούν τον Ιησού. Επειδή όσα λέγονταν είχαν τέλος τον θάνατο και την ταφή και δεν ακούστηκε η καλή αγγελία της Αναστάσεως, η καρδιά τους περίμενε με ιερή αγωνία να ακούσει εκείνο που ποθούσαν. Αναστήθηκε λοιπόν ο νεκρός, ο ελεύθερος ανάμεσα στους νεκρούς. Γιατί λέγεται ελεύθερος ανάμεσα στους νεκρούς? Για δύο λόγους ή με δύο έννοιες. Ο Κύριος είναι ελεύθερος, ενεκρής ελεύθερος, όπως το λέμε και στα τροπάρια. Πρώτον, είναι αδέσμευτος από τα δεσμά, τα οριστικά του θανάτου, με τα οποία κάθε νεκρός μεταπτωτικός άνθρωπος κατέληγε στην κόλαση και στον Άδη. Ο Χριστός μας κατέβηκε στον Άδη, αλλά δεν κρατήθηκε από τον Άδη. Διέλυσε τον Άδη με το που κατέβηκε και αναστήθηκε εκουσίως, πατήσας τον θάνατο και τον Άδη. Γι' αυτό είναι νεκρής ελεύθερος. Και δεύτερον, διότι ως κυριεύων ζώντων και νεκρών αφέθηκε να νικήσει μόνο στο διάβολο και τον θάνατο και να πάρει από τα χέρια τους αυτούς που δέχτηκαν το κήρυγμα και τη σωτηρία που τους πρόσφερε. Επειδή είναι αυτός ο Κύριος και των ζωντανών και των νεκρών, μόνος του νίκησε τον διάβολο και τον θάνατο και πήρε από τα χέρια τους όλους όσους πίστεψαν στο κήρυγμα. Γιατί 3 μέρες κήρυξε στον Άδη και όσοι πίστεψαν ελευθερώθηκαν από τον Άδη. Για με αυτές τις δύο έννοιες λοιπόν είναι ενεκρής ελεύθερος. Ενώ δηλαδή και αυτός θεωρήθηκε νεκρός, ήταν ελεύθερος από την έκρωση και ελευθέρωσε και όσους τον πίστεψαν. Και ενώ δεσμεύτηκε, κατά κάποιο τρόπο μάλλον υποτάχτηκε στο θάνατο, πέθανε, νίκησε το θάνατο και τον Άδη. Γι' αυτό λοιπόν χαρείτε εκείνος που με υπομονή δέχτηκε να φορέσει το τιμωτικό ακάθινο στεφάνι, αυτός αφού αναστήθηκε φόρεσε το διάδημα της νίκης κατά του θανάτου. Αλλά όπως ακριβώς παραθέσαμε τις μαρτυρίες περί του Σταυρού, έτσι και τώρα έλα να επιβεβαιώσουμε και να παρουσιάσουμε τις αποδείξεις περί της Αναστάσεως. Διότι ο Απόστολος που διαβάσαμε αναφέρεται στην πρώτη προς Κορινθίους επιστολή, γράφει «Ενταφιάστηκε και αναστήθηκε την 3η ημέρα σύμφωνα με τις γραφές». Ποιος? Ο Κύριος. Και εφόσον ο Απόστολος μας παραπέμπει στις μαρτυρίες των γραφών, είναι καλό για μας να γνωρίσουμε την ελπίδα της σωτηρίας μας και να μάθουμε πρώτα
αν οι Θείες Γραφές μας λένε ποιος είναι ο καιρός που έγινε η Ανάστασή του. Άραγε έγινε το καλοκαίρι ή το φθινόπωρο ή μετά το χειμώνα, και σε ποιο τόπο έγινε η Ανάστασή του, και ποιο είναι το όνομα του τόπου που διακηρύχθηκε από τους λαμπρούς προφήτες ως τόπος της Αναστάσεώς του. Και αν οι γυναίκες που τον ζητούσαν και δεν τον έβρισκαν, όταν τον βρήκαν πάλι χάρηκαν, ώστε όταν διαβάζετε το Άγιο Ευαγγέλιο να μην θεωρούνται ότι είναι μύθοι ή επικά πολύλογα και φανταστικά διηγήματα αυτά που μας εξιστορεί. Υπάρχει άραγε μαρτυρία στις προφητείες για όλα αυτά? Υπάρχουν προφητείες για το πότε και πού αναστήθηκε? Ας ακούσουμε. Ότι ενταφιάστηκε ο σωτήρας μας το ακούσατε σαφώς στην προηγούμενη διάλεξη, όπου αναφέραμε ότι ο προφήτης Ισαΐας έλεγε «Έστε εν ειρήνη η ταφή αυτού». Θα γίνει με ειρήνη η ταφή του, διότι με την ταφή του έφερε ειρήνη ανάμεσα στον ουρανό και στη γη, οδηγώντας τους αμαρτωλούς στον Θεό. Αυτή είναι η αληθινή ειρήνη. Όταν ο άνθρωπος μετανοήσει, τότε ειρηνεύει με τον Θεό. Οι κοσμικοί άνθρωποι όταν λένε ειρήνη εννοούν όχι πόλεμο. Οι πνευματικοί άνθρωποι, οι χριστιανοί, όταν λένε ειρήνη εννοούν την ενεργό χάρη του Αγίου Πνεύματος. Γι' αυτό λέμε εν ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν. Δηλαδή με την ειρήνη του Θεού ας παρακαλέσουμε τον Θεό. Έχοντας την ειρήνη του Αγίου Πνεύματος μέσα μας, αποκαταστημένη, έχοντας ενεργό τη χάρη του Αγίου Πνεύματος μέσα μας, τότε μόνο μπορούμε να παρακαλέσουμε σωστά τον Θεό. Γιατί δεν εισακούνται οι προσευχές μας? Γιατί ακριβώς δεν έχουμε αυτή την ειρήνη μέσα μας. Έχουμε θελήματα, έχουμε απαιτήσεις, έχουμε γογγισμό πολλές φορές για τον Θεό, παράπονα, και όχι αυτή την ειρήνη του Θεού. Θα επικρατήσει η ειρήνη λοιπόν, εννοεί θα επικρατήσει αυτή η ειρήνευση ανάμεσα στον μετανοημένο αμαρτωλό και στον Θεό, και θα μπορέσει και ο μετανοημένος αμαρτωλός να βρει τον Θεό εξαιτίας της ταφής του Χριστού, διότι ο Χριστός κατέβηκε στον Άδη και κατέλυσε τα εμπόδια που μας χώριζαν από τον Θεό. Και ότι ο δίκαιος πάρθηκε από τα χέρια των αδίκων, λέει πάλι ο προφήτης Ισαΐας. Από προσώπου αδικίας ήρθε ο δίκαιος. Θα επικρατήσει η ειρήνη στην ταφή του και θα παραδοθούν οι πονηροί ως αντάλλαγμα για το θάνατό του, λέει πάλι ο Ισαΐας. Επίσης η προφητεία του Ιακώβ που μας λέει «Αναπεσών εκοιμήθη ως λέον και ως σκύμνος». Τις εγερεί αυτόν, έπεσε και κοιμήθηκε όπως κοιμάται το λιοντάρι και το λιονταρόπουλό του, το μικρό το λιονταράκι. Ποιος θα το ξυπνήσει? Είναι και το παραπλήσιο χωρίο που υπάρχει στο βιβλίο των αριθμών. Κατακληθείς ανεπαύσατο ως λέον και ως σκύμνος. Ξάπλωσε έτσι όπως το λιοντάρι και το μικρό το λιονταρόπουλο. Ξάπλωσε, κατακλήθηκε και αναπαύθηκε. Έτσι. Είναι η προφητεία για την ταφή του Χριστού. Αλλά και ο ψαλμός το λέει και το έχετε ακούσει πολλές φορές. Και ισχούν θανάτου κατήγαγές με. Και επέτρεψες να καταπέσω στο χώμα του τάφου και του θανάτου. Στον 21ο ψαλμό.
Για τον τόπο ήδη το επισημάναμε με αυτό που λέει «Εμβλέψατε εις την πέτραν ειν ελατομήσατε». Κοιτάξτε προς την πέτρα που λατομήσατε. Έτσι ήταν λαξευμένο σε ένα βράχο το μνημείο του Χριστού. Προφητεία λοιπόν και για την ταφή και για τον τόπο της ταφής. Τώρα στη συνέχεια ας παρουσιάσουμε τις μαρτυρίες για αυτή την Ανάσταση, αφού είπαμε για την ταφή ανακεφαλωτικά. Λέει λοιπόν πρώτα στον 11ο ψαλμό ο προφήτης Δαβίδ 1000 χρόνια π.Χ. «Ένεκεν της ταλαιπωρίας των πτωχών και του στεναγμού των πενήτων νυν αναστήσομαι, λέγει Κύριος». Εξαιτίας της κακοπάθειας των φτωχών και των στεναγμών των στερημένων και καταπιεζομένων θα αναστηθώ τώρα, λέει ο Κύριος. Αλλά αυτό το χωρίο για μερικούς είναι αμφίβολο, επειδή πολλές φορές ο Κύριος ξεσηκώνεται για να λάβει εκδίκηση από τους εχθρούς. Έλα όμως το 15ο ψαλμό που λέει σαφώς «Φύλαξον με, Κύριε, ότι επί σοι ήλπισα». Φύλαξε με, Κύριε, γιατί σε σένα στήριξα τις ελπίδες μου. Και μετά από αυτά «Ου μη συναγάγω τα συναγωγάς αυτών εξαιμάτων, ουδε μη μνηστώ των ονομάτων αυτών διαχειλαίων μου». Δεν θα συναθρήσω ποτέ λατρευτικές συνάξεις από ανθρώπους μολυσμένους με αίμα αδικοχημένο, ούτε θα θυμηθώ και ούτε θα αναφέρω με τα χείλη μου τα ονόματά τους, διότι εμένα με αρνήθηκαν και θεώρησαν βασιλιά τους τον Καίσαρα. Και συνεχίζει «Προορώμην τον Κύριον ενώπιόν μου διαπαντός, ότι εκ δεξιών μου εστίν ή να μη σαλευθώ». Έβλεπα τον Κύριο πάντοτε μπροστά μου, πραγματικά ήταν στα δεξιά μου για να με προστατεύει να μην κλονιστώ. Και ακόμα λίγο παρακάτω «Έτι δε και έως νυκτός επέδευσαν με οι νεφροί μου». Ακόμα και τη νύχτα με παιδαγωγούσαν οι νυγμοί της συνειδήσεώς μου. Και μετά από λίγο, εδώ το λέει ξεκάθαρα, ότι ούκ εγκαταλείψεις την ψυχή μου εις άδειν, ουδε δώσεις των όσιών σου ιδίν διαφθοράν. Δεν θα εγκαταλείψεις την ψυχή μου στον άδη, ούτε θα επιτρέψεις σε αυτόν που σου είναι αφοσιωμένος να δοκιμάσει την φθορά και την αποσύνθεση. Αυτό είναι ακριβώς προφητεία για την Ανάσταση, γιατί ο Κύριος ούτε έμεινε η ψυχή του στον άδη, ούτε δοκίμασε διαφθορά. Δηλαδή το σώμα του δεν υπέστη καμία αλλίωση, όπως συμβαίνει με τα ανθρώπινα σώματα όταν θάπτονται, που αρχίζουν και αλλιώνονται. Καμία αποσύνθεση. Αυτό σημαίνει διαφθορά. Δεν είπε ούτε θα επιτρέψεις σε αυτόν που σου είναι αφοσιωμένος να δοκιμάσει θάνατο, γιατί τότε δεν θα πέθανε. Αλλά τι είπε? Την φθορά και την αποσύνθεση δεν βλέπω. Όσο για το θάνατο, δεν θα παραμείνω κάτω από την εξουσία του για πολύ. Πέθανε λοιπόν, αλλά δεν είδε διαφθορά το σώμα, δεν είδε αποσύνθεση. Βλέπετε πως είναι ακριβείς οι προφήτες. Και λέει, με έκανες να γνωρίσω οδούς ζωής, εγνώρισάς μη οδούς ζωής. Με έκανες να γνωρίσω δρόμους ζωής μέσα στον τάφο. Και να που σαφώς κηρύττεται ότι μετά το θάνατο έρχεται η ζωή. Όχι μόνο δεν μ' άφησες να δω διαφθορά, αλλά μου δώσες και ζωή. Έλα και στον 21ο ψαλμό.
«Υψώσωσε, Κύριε, ότι υπέλαβες με, και ούκ έφρανα στους εχθρούς μου επ' εμέ. Θα σε δοξάσω, Κύριε, διότι με προστάτευσες και δεν έπεσα, ώστε να εφρανθούν οι εχθροί μου βλέποντας την καταστροφή μου». Τι το γενόμενον, τι είναι αυτό που σου έκανε ο Κύριος? Από τους εχθρούς γλίτωσες ή απαλλάχτηκες από τις μέλουσες τιμωρίες? Αυτός ο ίδιος ο ψαλμός σαφέστατα αναφέρει πιο κάτω. «Κύριε, ανοίγαγες εξάδω την ψυχή μου». Να τι εννοεί? «Κύριε, έβγαλες από τον Άδη την ψυχή μου». Να πάλι μαρτυρία για την Ανάσταση. Προηγουμένως είπε, δεν θα εγκαταλείψεις στον Άδη την ψυχή μου, με προφητική ενόραση. Και εδώ αναφέρει αυτό που πρόκειται να γίνει σαν να έχει ήδη γίνει. Ότι δηλαδή έβγαλες την ψυχή μου από τον Άδη και με έσωσες, για να μην είμαι ανάμεσα στους νεκρούς που κατεβαίνουν στον λάκκο του τάφου. Έτσι. Ούκ εγκαταλείψεις. Ανοίγαγες, έσωσάς με εκ των καταβαινόντων εις λάκκων. Πότε θα γίνει αυτό το γεγονός? Υπάρχει μαρτυρία. Το εσπέρας αυλιστήσεται κλάθμος και εις το πρωί αγαλίασες. Βλέπετε τι ωραία πράγματα, πώς μας τα έχουν πει οι προφήτες. Το βράδυ το εσπέρας θα διανυκτερεύσει μαζί μας ο κλαθμός και το πρωί η χαρά και η αγαλίαση. Και πραγματικά αργά το βράδυ μας είχαν θλίψη και πένθος, και το πρωί, ξημερώματα της Κυριακής, ήρθε η χαρά και η ευφροσύνη της Αναστάσεως. Και αυτά στο Ψαλμό 29, έτσι, 1000 χρόνια π.Χ. Θέλεις να μάθεις και τον τόπο? Υπάρχει μαρτυρία για τον τόπο. Λέει πάλι στο άσμα ασμάτων, Παλαιά Διαθήκη, «Κατέβηκα εις κήπον Καρίας κατέβην». Κατέβηκα στον κήπο που είναι οι καρυδιές. Ήταν κήπος και εκεί που σταυρώθηκε. Το λέει σαφώς και το Ευαγγέλιο. Τώρα βέβαια, μιλάει για την εποχή του Άγιος Κύριλλος, μπορεί να καλοπίστηκε πάρα πολύ με τις βασιλικές επιχορηγήσεις και δωρεές. Ο Μέγας Κωνσταντίνος, η Αγία Ελένη και οι άλλοι βασιλείς είχαν δώσει πολλά χρήματα για να στηθεί εκεί ο τόπος, ο ναός της Αναστάσεως και να καλοπιστεί ο χώρος, και δεν υπήρχε προφανώς αυτός ο κήπος ο αρχικός, αλλά ήταν κήπος πριν, και ακόμα και τώρα παραμένουν τόσα στοιχεία χαρακτηριστικά που το φανερώνουν. Λέει πάλι στο άσμα ασμάτων, κήπος και κλεισμένος, πηγή εσφραγισμένη. Κήπος περιφραγμένος, πηγή σφραγισμένη από τους Ιουδαίους, οι οποίοι έλεγαν, θυμηθήκαμε ότι εμνίστημεν ότι εκείνος ο πλάνος έτιζον, είπε, ότι μετά 3 ημέρας εγείρωμε και ελευσονούν ασφαλιστήνε των τάφων. Εκείνος ο πλάνος, βλέπετε πώς μιλάνε, αυτός ο πλανεμένος που πλάνευε και τους ανθρώπους. Και εξής, οι δε πορευθέντες εισφαλίσαντο των τάφων, σφραγίσαντες των λίθων μετά της κουστοδίας. Και πήγαν οι στρατιώτες και οι Ιουδαίοι και πήγαν οι Ιουδαίοι και ασφάλισαν τον τάφο και έβαλαν και φρουρά. Καλά είπε για αυτούς κάποιος απευθυνόμενος προς τον Ιησού, από τον Ιώβ τώρα αυτό. Και εις ανάπαυσιν αυτούς κρινείς. Και εσύ, Κύριε, θα τους αφήσεις να αναπαύονται στη σιγουριά τους? Θα τους αφήσεις?
βάλανε τον τάφο, βάλανε τον ταφόπετρα, βάλανε και τη φρουρά και νομίζουν ότι είναι σίγουροι τώρα. Γλιτώσανε από τον Χριστό. Τελειώσανε με αυτόν τον ενοχλητικό. Ποια είναι τώρα η πηγή σφραγισμένη, ή ποιος είναι εκείνος που ερμηνεύεται πηγή φρέατος με ζωντανό νερό? Αυτός είναι ο Σωτήρας, για τον οποίο έχει γραφτεί «Παρασύ πηγή ζωής». Σε σένα υπάρχει ανεξάντλητη πηγή ζωής, στον 35ο ψαλμό. Πήγαν να σφραγίσουν την πηγή, έτσι, μέσα στον τάφο, αλλά δεν μπόρεσαν. Ξεπήδησε το ζωντανό νερό. Αλλά τι λέει ο προφήτης Σοφωνίας, σαν να μιλάει ο ίδιος ο Κύριος στους μαθητές του? «Ετοιμάζου, όρθριζε, διέφθαρτε πάσα η επιφυλής αυτών», των Ιουδαίων δηλαδή ετοιμαστείτε, ορθρίζετε, διότι καταστράφηκαν και τα τελευταία υπολείμματά τους. Και είναι φανερό ότι εννοεί τους Ιουδαίους, οι οποίοι δεν έχουν να επιδείξουν κανένα καρπό, κανένα έργο που να φανερώνει ότι επιθυμούν τη σωτηρία τους. Δεν έχουν να επιδείξουν ούτε καν κάποιους μικρούς και ασήμαντους καρπούς που θα μπορούσαν να θεωρηθούν απομεινάρια, τα λεγόμενα καμπανάρια, από τον τρίγο του αμπελιού. Εφόσον ξεριζώνεται ολοκληρωτικά το αμπέλι τους, η φυλή τους βγαίνει οριστικά έξω από τον χώρο της σωτηρίας. Οι Ιουδαίοι, επειδή σταύρωσαν τον Κύριο, έχασαν τη χάρη και δεν έχουν πλέον κανένα καρπό και έχουν χάσει την σωτηρία, είναι εκτός εκκλησίας. Πρόσεξε πως μιλάει στους μαθητές. «Ετοιμάσου, ξύπνα πολύ πρωί, όρθριζε, περίμενε την ώρα του όρθρου, πρωί την Ανάσταση». Θυμηθείτε και τις μυροφόρες όρθρου βαθέως που πήγανε στο κενό μνημείο. Και συνεχίζει στο ίδιο κείμενο του προφήτη και λέει «Δια τούτο υπόμεινον με, λέγει Κύριος, εις ημέραν Αναστάσεώς μου, εις μαρτύριον». Υπόμεινέ με, λέει ο Κύριος, μέχρι την ημέρα που θα αναστηθώ στο μαρτύριο. Προφήτης Σοφωνίας. Βλέπεις ότι ο προφήτης προγνώριζε ότι και ο τόπος της Αναστάσεως θα επωνομαστεί μαρτύριο. Για ποιο λόγο λοιπόν, όπως και οι υπόλοιπες εκκλησίες, να μην καλείται και ο τόπος αυτός του Γολγοθά και της Αναστάσεως εκκλησία, αλλά μαρτύριο? Ίσως όμως να ονομάζεται έτσι γιατί και ο προφήτης έτσι το ονόμασε, όταν είπε «μέχρι την ημέρα που θα αναστηθώ στο μαρτύριο». Και ποιος είναι άραγε αυτός που θα αναστηθεί και ποιο ξεχωριστό και θαυμαστό γνώρισμα θα μαρτυρεί την Ανάστασή του? Σαφώς στη συνέχεια, λίγο παρακάτω, ο προφήτης λέει ότι τότε μεταστρέψω επί λαούς γλώσσαν. Τότε θα μεταβάλω τις γλώσσες των λαών και θα τις ενοποιήσω. Θα φέρει την ενότητα ανάμεσα στους λαούς. Και το λέει αυτό επειδή μετά την Ανάσταση, με την κάθοδο του Αγίου Πνεύματος, δόθηκε στους μαθητές το χάρισμα των γλωσσών, ώστε να υπηρετούν όλοι το όνομα του Κυρίου κάτω από ένα ζυγό, ενωμένοι με την ίδια πίστη και την ίδια λατρεία. Έτσι. Το χάρισμα των γλωσσών, έτσι, είναι το χάρισμα της νοεράς προσευχής. Δεν είναι αυτό που λένε οι Προτεστάντες, να μιλάς ξένες γλώσσες. Οι Απόστολοι όταν μιλούσαν στην Πεντηκοστή μιλούσαν στη γλώσσα τους, αλλά το Άγιο Πνεύμα έκανε αυτόματη μετάφραση στα αυτιά των ακούοντων. Δεν μπορούσε να μιλάει ταυτόχρονα ο Απόστολος Πέτρος 30 γλώσσες. Τη δική του γλώσσα μιλούσε και έκανε το Άγιο Πνεύμα
και όλοι άκουγαν στη γλώσσα τους την αυτόματη μετάφραση που έκανε το Άγιο Πνεύμα. Αυτό το χάρισμα των γλωσσών που είπαμε είναι τα διάφορα είδη της νοεράς προσευχής, δόθηκε δια του Αγίου Πνεύματος στην Εκκλησία, και αυτό είναι που μας ενώνει όλους τους πιστούς στην κοινή λατρεία στον Θεό. Έτσι, αυτή η αδιάλειπτη επέκληση του ονόματος, η οποία χαρακτηρίζει τους χριστιανούς, τους ζωντανούς χριστιανούς, έτσι, όχι τους πεθαμένους, τους κατ' όνομα. Τέτοιους έχουμε πολλούς. Αλλά οι ζωντανοί χριστιανοί είναι αυτοί που έχουν αποκαταστήσει την ωραία προσευχή μέσα τους και προσεύχονται συνεχώς τον Κύριο, και αυτό τους κάνει ένα και με τον Κύριο και μεταξύ τους. Και βλέπετε πως το προφητεύει ο προφήτης Σοφωνίας. Πότε θα γίνει η Ανάσταση? Τότε που εγώ θα μεταβάλω τις γλώσσες των λαών. Και δεν θα μιλάει ο καθένας τη δική του γλώσσα, δεν θα έχει το δικό του θέλημα και τις δικές του σκέψεις, αλλά όλοι θα μιλάνε την ίδια γλώσσα. Όλοι θα μιλάνε στον Κύριο δηλαδή, και θα τον επικαλούνται με την αδιάλειπτη επίκληση το ονόματός του. Και όλοι θα τον υπηρετούν και θα είναι κάτω από ένα ζυγό, ενωμένοι στην ίδια πίστη και στην ίδια λατρεία. Βλέπετε, αυτά τα λέει το Πνεύμα του Άγιο για του προφήτου Σοφωνία εκατοντάδες χρόνια πριν γίνει η Πεντηκοστή. Και σήμερα πας στην Αμερική και βρίσκεις ένα ζωντανό χριστιανό που λέει και αυτό στην αδιάλειπτη προσευχή και νιώθεις ένα μαζί του και δεν τον έχεις δει ποτέ. Και βλέπεις έναν άλλο στην Ινδία το ίδιο, και στην Ιαπωνία και όπου αλλού υπάρχουν Ορθόδοξοι, ζωντανοί Ορθόδοξοι χριστιανοί. Και ποιο άλλο ιστορικό γεγονός κατά τον ίδιο προφήτη θα φανερώνει ότι όλοι οι λαοί θα υπηρετούν το όνομα του Κυρίου κάτω από ένα ζυγό? Λέει πάλι ο προφήτης Σοφωνίας: εκπερά των ποταμών Αιθιοπίας ίσου σήμη θυσίας. Από τους πιο απόμακρους ποταμούς της Αιθιοπίας οι λαοί θα μου προσφέρουν θυσίες. Γνωρίζεις αυτό που αναφέρεται στις πράξεις? Τότε που ήρθε ο ευνούχος ο Αιθίωπας από τα πιο απόμακρα ποτάμια της Αιθιοπίας, μέχρι και αυτό είναι προστευμένο, έτσι, η μεταστροφή του Αιθίωπος, του ευνούχου. Όταν λοιπόν και την ώρα της Αναστάσεως και του τόπου το ιδίωμα και του τόπου το ιδίωμα και την ώρα της Αναστάσεως και τα σημεία μετά την Ανάσταση μας αναφέρουν οι Γραφές, βεβαιώσου για την Ανάσταση και κανένας να μην σε κλονίσει από το να ομολογείς ότι ο Χριστός ήταν νεκρός και αναστήθηκε. Και την ώρα της Ανάστασης εσπέρας πρωί, το πρωί αγαλίασης, και ο τόπος στον κήπο, στο λαξευμένο μνημείο, στον κήπο με τις καρδιές, και τα σημεία μετά την Ανάσταση, η μεταστροφή των γλωσσών όλων των λαών. Όλα αυτά μας τα αναφέρουν οι Γραφές. Λοιπόν, μην αμφιβάλλεις για την Ανάσταση. Ο Χριστός ήταν νεκρός και αναστήθηκε, και κανένας να μην σε κλονίσει από το να το ομολογείς αυτό. Έχεις όμως και άλλη μαρτυρία στον 87ο ψαλμό, όπου ο Χριστός λέει με τα λόγια των προφητών, διότι αυτός ο ίδιος που τότε μιλούσε, μετά όταν ήρθε το πλήρωμα του χρόνου, ήρθε στη γη. Τι λέει στον 87ο ψαλμό? Κύριε ο Θεός της σωτηρίας μου, ημέρασε και έκραξα και ενικτή εναντίον σου. Και πάλι μετά από λίγο, εγεννήθην ως η άνθρωπος αβοήθητος ενεκρής ελεύθερος. Πάλι και αυτή είναι προφητεία για την Ανάσταση. Δεν είπε κατάντης άνθρωπος αβοήθητος, αλλά γεννήθην ως άνθρωπος, οσί, σαν αβοήθητος. Φαινομενικά ήταν αβοήθητος, αλλά είχε τη θεότητα μαζί του.
σαν άνθρωπος αβοήθητος, διότι σταυρώθηκα όχι από δυναμία αλλά με τη θέλησή του σταυρώθηκε ο Χριστός. Τα είπαμε αυτά την άλλη φορά. Και ο θάνατος δεν προήλθε από ακούσια ασθένειά του. Συγκαταρρυθμήθηκα με τους νεκρούς που κατεβαίνουν στο λάκκο του τάφου, προσελογίστη με τον καταβαινόντων εις λάκκον. Και ποιο είναι το σημείο που θα μπορούσε αυθεντικά να μας βεβαιώσει ότι όλα αυτά αναφέρονται στον Κύριο και δεν τα λέει ο ψαλμοδός για κάποιον άλλον? Είναι αυτό που λέει «Εμάκρυνας τους γνωστούς μου απ' εμού». Έτσι. Απομάκρυνες, έδιωξες, άφησες να φύγουν μακριά, απομάκρυνες τους γνωστούς μου από κοντά μου. Γιατί πράγματι την ώρα του πάθους φύγανε μακριά οι μαστές. Μήπως θα επιτελέσεις τα θαύματά σου στους νεκρούς? Μη της νεκρής πίσης θαυμάσια. Έτσι συνεχίζει πάλι ο 87ος ψαλμός. Και έπειτα λίγο παρακάτω. Και εγώ, Κύριε, προσέ και έκραξα, και το πρωί η προσευχή μου προφθάσισε. Γι' αυτό και εγώ, λέει, Κύριε, φώναξα οικειδευτικά προς εσένα, και το πρωί η προσευχή μου θα σε προφθάσει. Βλέπεις πως μας φανερώνει οι προφήτες τον αρμόδιο καιρό που ήρθε το πλήρωμα του χρόνου και για το πάθος και για την Ανάσταση του Κυρίου. Και από πού αναστήθηκε ο Σωτήρας? Λέει στο άσμα ασμάτων, «Ανάστα ελθέ η πλησίον μου», και στη συνέχεια «εν σκέπη της πέτρας σήκω», λέει, «η πλησίον μου», και που θα έρθεις στη στέγη της πέτρας. Στέγη της πέτρας εννοεί αυτό το βαθούλωμα που έμοιαζε σαν προστέγασμα και υπήρχε τότε μπροστά στην θύρα του σωτηρίου μνήματος, λαξευμένο πάνω στην ίδια την πέτρα, καθώς συνηθίζουν εδώ να κάνουν μπροστά στα μνήματα. Έτσι, κάποιο προστέγασμα στην πόρτα επάνω, λαξευμένο πάνω στην πέτρα. Ακόμα και αυτό το είχε προφητεύσει στην Παλαιά Διαθήκη το Άγιο Πνεύμα. Τώρα δεν φαίνεται αυτό το προστέγασμα, επειδή αφαιρέθηκε για να έχουμε την παρούσα καλαισθησία, διότι πριν να το εξοραίσει η καλή διάθεση του βασιλιά, αυτό το μνήμα υπήρχε προστέγασμα μπροστά στην πέτρα. Αλλά πού είναι η πέτρα που έχει το προστέγασμα? Άραγε στα μέσα της πόλεως βρίσκεται, ή στα τείχη και στα εξωτερικά περιτυχίσματα της πόλης? Και σε ποιο μέρος από τα δύο, στα αρχαία τείχη ή στο προτύχισμα που έγινε αργότερα? Λέει λοιπόν στο άσμα, στο προστέγασμα της πέτρας που εφάπτεται στο προτύχισμα. Πάλι στο άσμα ασμάτων. Ποια εποχή αναστήθηκε ο Σωτήρας? Άραγε ήταν καλοκαίρι ή άλλη εποχή? Πάλι λέει στο ίδιο βιβλίο, στο άσμα ασμάτων, λίγο πιο πριν από αυτά που προηγουμένως αναφέραμε. Τι λέει? Ο χειμώνας πέρασε. Πέρασε πια η εποχή των βροχών, το νερό ξαναμαζεύεται στα σύννεφα. Τα λουλούδια έκαναν την εμφάνισή τους στη γη. Ο καιρός του κορφολογήματος ήρθε. Αυτή λοιπόν δεν είναι η εποχή που η γη είναι γεμάτη λουλούδια και οι αμπελουργοί κορφολογούν τα αμπέλια? Βλέπεις ότι μας λέει πως είχε περάσει ο χειμώνας. Ο μήνας λοιπόν που αναφέρει ότι ήταν τότε είναι ο Απρίλιος, επομένως ήταν Άνοιξη. Η εποχή αυτή ήταν, και ήταν ο πρώτος μήνας για τους Εβραίους, όπου γιορτάζεται η εορτή του Πάσχα, που την εποχή της Παλαιάς Διαθήκης συμβολικά προτύπωνε το Πάσχα της Καινής Διαθήκης, το οποίο είναι το πραγματικό πέρασμα από την φθορά στην αυθαρσία, η πραγματική νίκη
κατά της αμαρτίας και του θανάτου. Έτσι, το Πάσχα που γιόρταζαν οι Εβραίοι ήταν προάγγελος, προτύπωση του καινού Πάσχα, του καινούριου Πάσχα της Καινής Διαθήκης, όπου έγινε η πραγματική διάβαση, το πραγματικό πέρασμα της ανθρωπότητας από τη φθορά στην αυθαρσία και νικήθηκε η αμαρτία και ο θάνατος. Μια τέτοια εποχή δημιουργήθηκε ο κόσμος. Τότε ήταν που είπε ο Θεός: από την ξερή γη να βγουν όλα τα είδη της χλώης και της θαμνώδους βλάστησης, και το κάθε είδος από αυτά ας έχει το δικό του σπόρο, ώστε το ίδιο να διαιωνίζεται χωρίς να χάνει τα ιδιαίτερα γνωρίσματά του. Και τώρα, όπως βλέπεις, κάθε φυτρωμένο φυτό σχηματίζει τους σπόρους του. Και όπως τότε ο Θεός δημιούργησε τον ήλιο και τη σελήνη και όρισε κατά τέτοιο τρόπο την τροχιά τους, ώστε σε μια ορισμένη χρονική περίοδο να έχουν ίση διάρκεια τη νύχτα και την ημέρα, έτσι και πριν λίγες ημέρες είχαμε ησημερία. Τότε είπε ο Θεός: ας δημιουργήσουμε άνθρωπο κατ' εικόνα και ομοίωσή μας. Και έλαβε ο άνθρωπος το κατ' εικόνα, αλλά το καθομοίωση το αμαύρωσε με την παρακοή. Την εποχή λοιπόν που το έχασε τούτο, την ίδια εποχή έγινε και η διόρθωση. Την Άνοιξη δηλαδή που χάσαμε, έγινε η πτώση στον Παράδεισο, την ίδια εποχή έγινε και η Ανάσταση του Χριστού. Την ίδια εποχή δηλαδή που ο άνθρωπος με την παρακοή διώχτηκε από τον Παράδεισο, την ίδια εποχή και αυτός που πίστεψε με την υπακοή εισήλθε πάλι στον Παράδεισο. Την ίδια λοιπόν εποχή που έπεσε ο άνθρωπος, την ίδια και σώθηκε, την Άνοιξη, τότε που ανθίζουν τα φυτά και γίνεται το κορφολόγημα, όπως λέει στο άσμα ασμάτων στην Παλαιά Διαθήκη. Αυτά ήθελα να πω σήμερα, μην κουραστούμε περισσότερο, γιατί είναι και λίγο πρωτόγνωρα και θέλουν και μια ένταση προσοχής, αλλά νομίζω ότι ο Άγιος πολύ μας στηρίζει με όλα αυτά τις μαρτυρίες από την Παλαιά Διαθήκη, για να πιστούμε και για την αλήθεια της Αναστάσεως, όπως πιστήκαμε και για την αλήθεια του πάθους μέσα από τις προφητείες. Ας μην ξεχνάμε ότι τότε υπήρχαν ακόμα στο περιβάλλον των χριστιανών και των υποψηφίων χριστιανών, όπως είναι αυτοί οι φωτιζόμενοι, και οι Ιουδαίοι, οι οποίοι αντιστέκονταν στην διακήρυξη ότι ο Χριστός είναι ο Μεσσίας. Γι' αυτό παίρνει κείμενα που τα αποδέχονται και αυτοί, τα κείμενα της Παλαιάς Διαθήκης, ο Άγιος Κύριλλος, και απευθύνεται μεν στους φωτιζόμενους, αλλά τους δίνει επιχειρήματα ώστε να αντικρούσουν και τους Ιουδαίους, οι οποίοι θα τους λέγανε ότι και πού τα ξέρετε και ποιος είναι αυτός ο Χριστός και πού ξέρουμε ότι αυτός είναι ο Μεσσίας, ποιες αποδείξεις μας δίνετε. Και θα μπορούσαν οι χριστιανοί αυτοί, οι υποψήφιοι χριστιανοί, να τους πούνε: κοιτάξτε τα δικά σας κείμενα που τα παραδέχεστε, όχι τα δικά μας, και να δείτε ότι όντως ο Χριστός αναστήθηκε, διότι έτσι έχει προφητευθεί, και όλα αυτά που έχουν προφητευθεί επαληθεύθηκαν στο πρόσωπο του Χριστού. Δεν ξέρω αν θέλετε κάτι να ρωτήσετε, γι' αυτό άφησαμε λίγο χρόνο. Ορίστε. Θες να μιλήσεις, να πάρεις το μικρόφωνο? Κύριε Πάτερ Σάβα, θα ήθελα να ρωτήσω αν το κήρυγμα είναι θεραπευτικό για αυτούς που θέλουν να προχωρήσουν στην κάθαρση, και αν η υπομονή δίδει στον άνθρωπο την ευκαιρία να καθαρθεί η ψυχή του, και πώς μπορεί να χρησιμοποιήσει τις δυνάμεις της ψυχής του, όπως είναι ο θυμός, ώστε να υπομένει και να καθαρθεί. Δηλαδή αν το κήρυγμα είναι καθαριτικό για τον κάθε άνθρωπο και τον βοηθάει ώστε να μεταβεί από την κάθαρση στην φώτιση. Οπωσδήποτε είναι καθαριτικό, και αυτό μας το λέει ο ίδιος ο Κύριος, απευθυνόμενος στους Αγίους Αποστόλους. Τους είπε ότι εστέ καθαροί δια των λόγων ον λελάλη καημήν. Έτσι, είστε καθαροί εξαιτίας του λόγου που σας ελάλησα,
Αλλά πάλι λέει ουχή πάντες, όχι όλοι όμως. Δηλαδή μπορεί να είσαι δίπλα στο Χριστό, να ακούς κήρυγμα και να μην φωτιστείς, να μην καθαρθείς και να μην φωτιστείς, εάν δεν βάλεις σε πράξη αυτά που ακούς. Και εμείς εδώ τώρα ερχόμαστε, ακούμε πολλά, αλλά δεν έχει αξία αυτό αν φύγουμε από εδώ και κάνουμε πάλι την ίδια ζωή που κάναμε και πριν. Αν δεν πάρουμε απόφαση να κόψουμε, να διορθώσουμε τα πάθη μας, να μην ξαναμαρτήσουμε. Ακόμα και στο πνευματικό μπορεί να πας και να ακούσεις πολλά και να ομολογήσεις τις αμαρτίες σου, αλλά να μην αλλάξει ζωή. Βγαίνοντας στο ξενολογητήριο να ξανακάνεις πάλι τα ίδια. Οπότε δεν ωφελείσαι. Θα πει κανείς ότι υπάρχει αδυναμία, άλλο αυτό, αν υπάρχει υπεύθυνση από αδυναμία, και άλλο να μην έχεις καθόλου προσπάθεια να διορθωθείς. Μιλάμε για αυτή την κατάσταση. Όταν δεν έχεις καθόλου προσπάθεια, δεν ωφελείσαι και από τα κηρύγματα. Και μπορεί να υπάρχουν και τέτοιοι άνθρωποι οι οποίοι πάνε σε κηρύγματα και ενδεχομένως και σε πολλά κηρύγματα και να μην καθαρίζονται. Ίσως και να τρέφουν τα πάθη τους. Γιατί όταν κανείς μαθαίνει εγκεφαλικά και δεν ζει, δεν βιώνει αυτά που μαθαίνει, δεν εφαρμόζει αυτά που μαθαίνει, μπορεί να τρέφει και την υπερηφάνειά του και την ιδέα ότι ξέρει πολλά, να αποκτήσει μια διανοητική υπερηφάνεια, όπως τη λέει ο Άγιος Σιλουανός, ο Αθωνίτης, η οποία είναι βέβαια μέγιστο εμπόδιο για την χάρη, για τη Θεία Χάρη και επομένως για τη σωτηρία. Αυτό για το κήρυγμα που είπατε. Τώρα για το δεύτερο ερώτημα ήταν το θυμό πώς μπορεί να χρησιμοποιήσει, να βοηθήσει το να υπομείνει, να διοικητεύσει τον θυμό του ως ενέργεια του στοιχείου ώστε να υπομείνει την παιδαγωγία του κηρύγματος για να βοηθήσει. Ο θυμός είναι μια δύναμη που μας έχει δώσει ο Θεός και οπωσδήποτε είναι καλό πράγμα, γιατί ο θυμός και οποιαδήποτε άλλη δύναμη μας έχει δώσει ο Θεός είναι καλό. Ο Θεός δεν δίνει τίποτα κακό. Το κακό ποιο είναι? Ότι εμείς αυτές τις δυνάμεις της ψυχής τις χρησιμοποιούμε σε λάθος κατεύθυνση. Αντί να τις χρησιμοποιήσουμε για να πάμε στον Θεό, τις χρησιμοποιούμε για να πάμε στον εαυτό μας, για να ικανοποιήσουμε τα πάθη μας, δηλαδή να στραφούμε στα κτίσματα παρά στον κτίστη. Και αντί λοιπόν με το θυμό που μας έδωσε ο Θεός να ορμήσουμε αγαπητικά προς τον Θεό, γι' αυτό χρειάζεται ο θυμός, με δύναμη δηλαδή και με ορμή να πάμε προς τον Θεό, εμείς πάμε εναντίον των άλλων και βλάπτουμε τους άλλους και βλάπτουμε και τον εαυτό μας. Κάνουμε κακή χρήση δηλαδή αυτής της δύναμης. Κάνουμε μια παράχρηση, δίνουμε μια λάθος κατεύθυνση. Όλες τις δυνάμεις που μας έδωσε ο Θεός μας τις έδωσε για να κινηθούμε προς τα πάνω. Εμείς τις παίρνουμε και κινούμαστε οριζόντια ή προς τα κάτω. Οριζόντια εννοώ στο επίπεδο το υλικό, το γήινο, και αναζητούμε την ευδαιμονία στο οριζόντιο επίπεδο και όχι στο κατακόρυφο, δηλαδή προς τον συνάνθρωπο και προς τα υλικά πράγματα, και νομίζουμε ότι θα γίνουμε ευτυχισμένοι εάν φτιάξουμε το υλικό αυτό, το περιβάλλον που ζούμε, το οριζόντιο, ενώ ο Θεός μας είπε να ζητάμε τη Βασιλεία του Θεού και όλα τα άλλα θα μας προσθεθούν. Ο θυμός λοιπόν είναι γι' αυτό, για να ορμήσουμε αγαπητικά προς τον Θεό, και δεύτερον να ορμήσουμε και εναντίον των πονηρών δαιμόνων, οι οποίοι καταδυναστεύουν την ψυχή μας και δημιουργούν και ξεσηκώνουν τα πάθη. Είναι ο θυμός αναιρετικός των κακών λογισμών, λένε οι Άγιοι Πατέρες, δηλαδή φωνεύει τους κακούς λογισμούς που μας παίρνουν οι δαίμονες. Όταν κάποιος δηλαδή έχει κακούς λογισμούς, πρέπει να θυμώσει με τους κακούς λογισμούς για να τους εξολοθρεύσει. Δεν μπορείς να είσαι χαλαρός και να λες δεν πειράζει, ας αφήσω λίγο να μπει μέσα ο λογισμός, ας το σκεφτώ λιγάκι, να ευχαριστηθώ λιγάκι, δεν θα κάνω αμαρτία. Αλλά και μόνο που το λες αυτό, ήδη έχεις κάνει αμαρτία, έχεις συγκατατεθεί δηλαδή έστω και λίγο στο πονηρό. Δεν θυμώνουμε λοιπόν ποτέ εναντίον των άλλων, αλλά πάντοτε εναντίον του
κακού εαυτού μας και του διαβόλου από τη μια μεριά, και από την άλλη χρησιμοποιούμε το θυμό για να κινηθούμε αγαπητικά προς τον Θεό και να ορμήσουμε, θα έλεγα, με την καλή έννοια προς τον Θεό. Εντάξει. Άλλο? Υπάρχει κάτι άλλο, κύριε Στέφανο? Γέροντα, σε αυτή την σειρά προσευχών ποιημάτων του Δαβίδ μιλάει πάντα σε πρώτο πρόσωπο. Είναι όλα προφητείες ή άλλες είναι προφητείες, άλλοτε μιλάει ο ίδιος? Πώς θα το ξεχωρίσουμε αυτό? Εν πάση περιπτώσει, κάπως αν μπορείτε να διασαφίσετε το θέμα. Ναι. Γι' αυτό χρειάζεται η μελέτη των Αγίων Πατέρων. Επειδή εμείς δεν έχουμε το Άγιο Πνεύμα, έτσι δεν μπορούμε με βεβαιότητα να το πούμε. Όμως υπάρχουν ερμηνείες του ψαλτηρίου, των ψαλμών, και από τον Ιερό Χρυσόστομο, και εδώ βλέπετε και ο Άγιος Κύριλλος χρησιμοποιεί πάρα πολύ το ψαλτήρι, τις οποίες μπορούμε να ανατρέξουμε και να δούμε. Δεν είναι όλες όλοι οι ψαλμοί προφητικοί για τον Χριστό, πολλοί όμως είναι από τους ψαλμούς. Και εκεί στην ερμηνεία των Αγίων Πατέρων, που είναι και ταπεινό φανερόν και ταπεινό φρόνημα, εκεί πρέπει να καταφεύγουμε. Δεν είναι σωστό να στηριζόμαστε στον εαυτό μας και να λέμε «Εμένα με φώτισε ο Θεός και λέω αυτό το πράγμα». Αυτό το κάνουν οι Προτεστάντες, οι οποίοι δεν έχουν ιδέα από Άγιο Πνεύμα και από Θεία Χάρη. Αλλά δυστυχώς και κάποιοι ίσως μεταπατερικοί θεολόγοι. Τώρα αυτό είναι της εποχής μας, δυστυχώς ορθόδοξοι δηλαδή, οι οποίοι λένε ότι πρέπει να πούμε κι εμείς κάτι, ξεπερνώντας τους πατέρες, κάνοντας υπέρβαση των πατέρων, αν είναι δυνατόν να γίνει υπέρβαση των Αγίων Πατέρων, σαν να είναι μεγάλη υπεροψία αυτό το πράγμα. Και όπου υπάρχει υπεροψία δεν υπάρχει φώτιση, έτσι, δεν υπάρχει Άγιο Πνεύμα. Οπότε δεν μπορείς να καταλάβεις καθόλου την Αγία Γραφή και γιατί δεν έχεις το πνεύμα της Αγίας Γραφής. Για να καταλάβεις κάποιον πρέπει να έχεις το πνεύμα του. Για να ερμηνεύσεις την Αγία Γραφή πρέπει να έχεις το πνεύμα με το οποίο γράφτηκε η Αγία Γραφή, δηλαδή το Άγιο Πνεύμα. Τότε την ερμηνεύεις αυθεντικά και σωστά. Όταν εσύ λες λοιπόν ότι πρέπει να ξεπεράσουμε τους πατέρες οι οποίοι είχαν το Άγιο Πνεύμα, φανερώνεις μια μεγάλη υπεροψία, ότι είσαι και εσύ πατέρας δηλαδή, και παραπάνω από τους πατέρες τους παλιούς, οι οποίοι δεν κατάλαβαν και όλα σωστά, και θα τα πεις εσύ τώρα. Ο Θεός να μας φυλάει από τέτοια υπεροψία. Κάτι άλλο? Είναι αίρεση εκολαπτώμενη βέβαια. Και όπως έλεγε ένας καθηγητής πολύ καλός, έλεγε είναι θεομαχία. Τα βάζεις με τον Θεό. Γιατί τα βάζει με το πνεύμα των πατέρων, που είναι το Άγιο Πνεύμα. Όταν λες ότι εμείς θα πούμε κάτι διαφορετικό από αυτό που είπαν οι πατέρες, το οποίο ταιριάζει στην εποχή μας, ας πούμε. Λες και οι πατέρες δηλαδή, και το Άγιο Πνεύμα δεν μιλάει διαχρονικά, και ο Λόγος του Θεού δεν είναι αιώνιος, δεν ισχύει σε κάθε εποχή, αν είναι δυνατόν να πούμε τέτοια πράγματα. Ο Χριστός χθες και σήμερα και ο αυτός και εις τους αιώνας, λέει η Αγία Γραφή. Και όταν λέει ο Χριστός, εννοεί και ο Λόγος του Χριστού είναι ο ίδιος, και τώρα και στους αιώνας θα είναι ο ίδιος. Και δεν υπάρχει εξυγχρονισμός στην Εκκλησία, όπως λένε κάποιοι, ότι εξυγχρονίστηκε ή πρέπει να εξυγχρονιστεί. Η Εκκλησία δεν εξυγχρονίζεται, η Εκκλησία είναι διαχρονική, είναι αιώνια, γιατί ο Χριστός είναι αιώνιος. Και είναι πάντοτε επίκαιρος. Να πούμε διευχόν. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύματι και νυν και αεί και σώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε των δυνάμεων με θυμών γένου, άλλον γαρεκτός σου βοηθών, ενθλίψε συνού και χωμένου.
Κύριε των δυνάμεων ελέησον ημάς. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Ο Θεός μαζί μας.